Gen Z. Οι εταιρείες σήμερα έχουν να αντιμετωπίσουν μια πάρα πολύ μεγάλη πρόκληση που είναι η ενσωμάτωση της νέας γενιάς μέσα στο περιβάλλον του κάθε οργανισμού και της κάθε κουλτούρας που κάθε οργανισμός έχει στα χρόνια φτιάξει. Είναι πάρα πολύ όμως απαραίτητη προϋπόθεση για να μπορέσει η νέα γενιά να προσαρμοστεί μέσα στο περιβάλλον της εργασίας, να κατανοήσουμε πώς αυτή η γενιά λειτουργεί. Συνήθως αυτό το οποίο έχουμε κατά νου και πολλές φορές λειτουργούμε με στερεότυπα. Δηλαδή πιστεύουμε ότι αυτό το γενικό χαρακτηριστικό που υπάρχει έξω έρχεται μέσα στους οργανισμούς και με τον τρόπο αυτό αντιστεκόμαστε στις νέες τάσεις και στις νέες κουλτούρες. Όμως το ερώτημα το οποίο εδώ αναδύεται είναι το εξής. Μπορούμε να διαχειριστούμε την καινούργια γενιά ή προσπαθούμε να επιβάλλουμε τις ιδέες και τις σκέψεις παλαιότερων γενιών στους νέους ανθρώπους που έρχονται μέσα στο περιβάλλον της εργασίας μας. Γιατί όταν το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο είναι συνήθως συγκρουσιακός, με αποτέλεσμα να έχουμε πάρα πολύ μεγάλες απώλειες των ανθρώπων που έρχονται να δουλέψουν στην εταιρεία. Και αυτό έχει το εξής μειονέκτημα. Ναι, μεν σε κάποια κοινωνικά χαρακτηριστικά έχει τελείως διαφορετικούς τρόπους με τον οποίο αντιλαμβάνεται την εργασία και τον τρόπο ανάδειξης και τον χρόνο εργασίας. Από την άλλη πλευρά είναι η πιο καλά εκπαιδευμένη γενιά όσον αφορά την τεχνολογία, την τεχνητή νοημοσύνη και γενικότερα όλα αυτά που καινούριες εταιρείες θέλουν να εντάξουν μέσα στο πλαίσιό τους. Στη ζωή και στη φύση το φαινόμενο δεν μπορείς να το αλλάξεις επειδή θες. Έναν τυφώνα δηλαδή δεν μπορείς να τον επηρεάσεις και να πεις να χαμηλώσει την ένταση που θα έρθει στην ακτή γιατί θα μας κάνει ζημιά και θα έχουμε απώλειες. Αυτό το οποίο κάνουμε πάντα είναι ότι προσαρμόζουμε εμείς που ζούμε στη γη, στο περιβάλλον, τον τρόπο με τον οποίο χτίζουμε τα κτίρια μας, παίρνουμε μέτρα προστασίας έτσι ώστε να μπορέσουμε να υποδεκτούμε με τις λιγότερες απώλειες το φυσικό φαινόμενο. Έτσι ακριβώς οφείλουν να λειτουργούν και εταιρείες. Πρέπει να βρουν τους μηχανισμούς εκείνους, τους οποίους να μπορέσουν να απορροφήσουν τις ανάγκες και τον τρόπο λειτουργίας της νέας γενιάς, γιατί μόνο όφελος θα έχει με αυτόν τον τρόπο.